φύγω. Θα φύγω. Θα φύγω. Ποιος είναι, τι έγινε, ποιος είναι. Ο καθαρός ήρθε να σου πει μια καλημέρα. Όχι, πες τώρα, άσε με κοιμάμαι. Ξύπνα, έχω να σου πω πολλά. Ξύπνα. Τι θες, Χριστιανή μου. Έχω να σου πω πολλά. Γράψα μου σε ένα χαρτάκι και θα τα διαβάσω το πρωί με το καφέ μου. Είναι πάρα πολλά. Δεν γράφονται σε ένα χαρτάκι. Πάρε μεγάλο χαρτί. Ξύπνα, ανθρωπέ μου. Ξύπνα να μιλήσουμε. Ωραία, ξύπνησε, πες μου, τι θέλεις. Δεν αντέχω άλλο. Αυτή την κατάσταση δεν την αντέχω άλλο. Δεν την αντέχω άλλο. Θα φύγω. Θα φύγω. Σου μιλάω. Σε ακούω. Το βλέπω. Θα φύγω. Σε κάνω. Ναι. Έτσι απλά. Να μην το συζητήσουμε που έχω παράπονα να σου πω τα μέσα μου. Κράτα τα μέσα σου και τα λέμε το πρωί. Άντε καλά.